Καλησπέρα μάγκες! Στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε Brookhaven στο Roblox μαζί με τη Μυστία. Γεια σας παιδιά! Πριν ξεκινήσουμε όμως το σημερινό βίντεο, κάντε like και subscribe στον Ραφαήλ και στο δικό μου κανάλι που λέγεται Μυστία. Και πάμε να ξεκινήσουμε το σημερινό βίντεο. Και παιδιά, σήμερα θα βαθμολογούμε τα σπίτια μου. Δηλαδή ο Ραφαήλ θα βαθμολογεί σπίτια. Και πάμε λοιπόν στο σπίτι μου. Έλα, Ραφ, έλα. Έρχομαι. Λοιπόν, το σπίτι 17 θα είναι το σπίτι μου, παιδιά. Και το πρώτο σπίτι, πολύ συνηθισμένο για αυτούς που δεν έχουν Robux. Δεν έχω το Premium. Το Premium, ναι, το αστεράκι δηλαδή. Είναι αυτό εδώ πέρα. Είναι ωραίο, πολύ ωραίο. Εντάξει. Όταν δεν είχα Robux το έπαιρνα συνέχεια. Καλά, Και ήταν ωραίο πάρα πολύ. ναι, εμένα είναι ένα άλλο το αγαπημένο, θα το συνηθίσουμε μετά. Βάζω ένα 7 στα 10. Και εγώ ένα Κοίτα μου. 6 στα 10 εκεί. Ναι, γιατί είναι παλιό και είναι... Ναι, είναι το πρώτο, δηλαδή όταν φτιάχτηκε και το Brookhaven, αυτό ήταν το πρώτο σπίτι. Το ξέρω. Ωραία, το επόμενό μας Το επόμενό είναι μας το σπίτι. YouTuber σπίτι. Αυτό είναι ένα από τα Αυτό είναι για αγαπημένα μου. εμάς. Αυτό είναι για εμάς τους δύο που έχουμε Αυτό είναι- κανάλι. Αυτό είναι ένα από τα αγαπημένα μου σπίτια. Αυτό βάζω ένα 8,5 στα 10. Κοίτα, είναι τέλειο. Το έπαιρνα συνέχεια. Καλά, και εγώ ένα 8,5 στα 10 θα βάλω. Είναι τέλειο. Ωραία, έλα να το δούμε μέσα. Σε προηγούμενο δεν το είδαμε, αλλά δεν πειράζει. Ναι, μάλλον αυτό το ξέρουμε όλοι. Τα προηγούμενα. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι η κουζινούλα. Το πιο μικρό είναι. Ναι, είναι η πιο μικρή κουζίνα που έχω δει. Anyway, εδώ πέρα είναι η κρεβατοκάμαρα. Ναι. Εδώ είναι το μπάνιο. Το μπάνιο εδώ πέρα. Δεν έχω μπει ποτέ στο μπάνιο. Πλάκα, πλάκα. Ναι, εδώ πέρα είναι το μικρό σαλονάκι. Εδώ πέρα είναι το σαλόνι Και μας. εδώ πέρα εννοείται είναι Τα PC. τα PC μας. Η ίδια PC είναι. Ναι, είναι εδώ πέρα οι υπολογιστές μας. Και μπορείς να παίξεις games. Ναι, Roblox. Έχει Fortnite και Minecraft έχει πάρα πολύ. Αυτό δεν ξέρω, είναι ένα σερβερ. Αχ, το Brookhaven σε Αυτό που εικόνα. παιδιά, άκουσε, παίζουμε Brookhaven και παίζουμε στον υπολογιστή του Brookhaven. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι όλες μας οι πλακέτες. Ανυπομονώ να πάρω εγώ πλακέτες. Θα χρειαστεί πάνω από ένα χρόνο βέβαια. Αχ, καλά το όνομά μου. Αλλά θα Α, προσπαθήσουμε. το όνομα της θείας μπερδεύτηκα. Έχεις και τη χρυσή, Ναι. την gold. Η πρώτη ποια είναι, αυτή ή εκείνη? Αυτή εδώ πέρα είναι η πρώτη. Εντάξει. Ωραία, τέλος πάντων. Πάμε να δούμε το επόμενο που είναι για το premium. Μπράβο, το έβρισες. Αυτό. Ωραίο. Μέτρια. Γιατί πάνω η κρεβατοκάμαρα, Α. αν δεις, πάνω η κρεβατοκάμαρα είναι όλη μαύρη. Είναι χάλια. Οπότε εγώ Είναι- θα βάλω ένα 5 στα 10. Μπορείς να το αλλάξεις και χρώμα νομίζω. Όχι. Ωραία, θα το βάλω άσπρο. Πάνω. Μία από τις πιο ωραίες κουζίνες, φιλέ. Εντάξει, ναι. Τέλεια Γι' κουζίνα. αυτό έβαλα 5 στα 10 επειδή είναι ωραίο το κάτω. Εγώ βάζω ένα 8. Τέλειο, Αν τέλειο. δεις όμως πάνω τις κρεβατοκάμαρες θα αλλάξει γνώμη. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι το κρυφό και ένα- μέρος. Έλα εδώ Ράφη, είναι το κρυφό μέρος. Ερχόμαστε. Εδώ πέρα είναι το κρυφό μέρος. What? Μπες μέσα. Και εδώ πέρα είναι Είναι το... κρυφτό εδώ, παιδιά. Θα κάνουμε και ένα βίντεο. Είναι Να κρυφτό? το, αν δεις και ξαπλώσεις, πώς είναι. Χάλια είναι, χάλια είναι. Δεν... Οπότε 8 στα 10 το μετάνιωσα. Ωραίο μπάνιο έχει. Το μετάνιωσα, έβαζω αυτά. Δεν... Εγώ 5. Λοιπόν, επόμενο δεν είναι premium, είναι ένα από τα χειρότερα, ούτε καν που θέλω να το βάλω, αλλά θα το βάλω και εσάς. Οκ. Ω, Χριστέ μου. Ωραία, Αυτό. εγώ θέλω να δεις, αυτό πέρα είναι η αρχή όπως φτιάχνεται. Λοιπόν, και μετά εδώ πέρα μπορείς μπορείς να να βάλεις όποιο θέλεις. Επαράδειγμα αυτό. Έχει πάρα Εγώ βάλω το πολλά. τελευταίο. Ή το Όχι, πρώτο δεν τελευταίο. Το πρώτο τελευταίο είναι αυτό. Χάλια είναι. Αλλά εντάξει. Μπορείς να το Είναι φτιάξεις. για όταν παίζεις, υποτίθεται ότι είσαι μάστορας και Α, τέτοια. αυτό... Εντάξει, εντάξει. Αυτό είναι σαν το προηγούμενο σπίτι. Ναι. Η κουζίνα. Ναι, όντως. Λοιπόν, εγώ Και- θα βάλω Ου. ένα... Σαν το προηγούμενο σπίτι είναι. Σαν το προηγούμενο σπίτι είναι. Και το κρυφό. Το Ναι. προηγούμενο σπίτι είναι απλώς. Δεν έχεις βάλει τα έπιπλα. Παιδιά, εγώ θα πω ότι είναι ένα 3 στα 10. Εγώ ένα 0. Δεν μ' άρεσε καθόλου.
Εμένα έτσι είναι. Τέλος πάντων. Λοιπόν, πού είχαμε μείνει, δεν θυμάμαι. Δεν πειράζει τώρα. Εμείς σε αυτό το σπίτι βάζω ένα 2 στα 10. Εγώ και εγώ 2 στα 10. Γιατί δεν είναι καθόλου ωραίο. Το επόμενο είναι το πιο βαρετό για μένα. Δεν το βάζα ποτέ. Ποτέ δεν το βάζα. Μπορεί να το βάζα εγώ. Ναι. Α, δεν το βάζα εγώ παλιά. Ναι, εγώ βάζω ένα 5 στα 10. Νομίζω είναι αυτό που έχει το παιδικό δωμάτιο εδώ κάτω. Ναι, είναι. Είναι ωραίο όμως το παιδικό Το δωμάτιο. παιδικό δωμάτιο έχει και ψάρια, είναι πολύ ωραίο. Ναι, δεν είναι ωραίο full. Το μόνο ωραίο είναι σε αυτό το σπίτι. Ναι, το μόνο ωραίο έχει και ψαράκια. Η Ντόρι και ο Νέμο. Ναι, τέλος πάντων, αυτό είναι το σπίτι. Πάμε να δούμε το επόμενο. Να κάθομαι στη μικρή Ναι. καρεκλίτσα. Αυτό εδώ πέρα που Πού είναι είναι? πολύ χρήσιμο. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Όχι, δεν είναι premium αυτό. Α, Ωραία, έλα. φως. Είναι πάρα πολύ ωραίο, έχει και κάτω όροφο νομίζω. Α, δεν έχει. Πλούσιος εδώ κάνω. Α, έχει. Όταν ήμουν rich, δηλαδή πλούσια, όλη την ώρα το έβαζα αυτό και έφτιαχνα λουλούδια, έφτιαχνα πάρα πολλά πράγματα. Αλλά δεν είναι χρήσιμο. Μετά είναι το πιο μικρό σπιτάκι. Έχει και μπάσκετ. Ναι, μετά είναι το πιο μικρό. Α, μπορείς να το κάνεις και άλλα πράγματα. Ναι, Έλα, μπορείς να το κάνεις και pool. κολυμπητήριο. Έλα να το κάνεις. Άμα αυτό είναι έτσι, το αγαπημένο μου. Όχι, το pool είναι premium, είναι το κολυμπητήριο. Έχει και πατήρα, έχει και τσουλήθρα. Ναι, έχει και το δεύτερο, το fun house, είναι για τα μωράκια. Τέλειο. Είναι σαν παιδότοπος. Μετά είναι το πιο μικρό σπιτάκι. Ποιο είναι το πιο μικρό Θα το σπιτάκι? λέγε κάτι που είναι καλύβα. Ω, μ' αρέσει πάρα πολύ, απλώς δεν είναι... Απλώς δεν είναι πολύ μεγάλο. Ναι. Είναι πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Ναι. Έχει εντάξει. 2 κρεβάτια. Εγώ θα το έλεγα για, πώς το λένε. Για να κάνεις ένα βίντεο που να είσαι φτωχός, ξέρω εγώ. Κάτι τέτοιο. Προσφέρουμε τη γιαγιά για αυτό το σπίτι. Α, γιαγιά. Μετά Ναι, είναι και για γιαγιά. premium, μετά είναι premium, sorry. Ναι, premium. Έβαλε το 666 αυτός. Εντάξει. Anyway, δεν μαθαίνεις αυτό τι έκανε αυτός. Ναι. Εδώ πέρα, αυτό είναι που έχει και τους ορόφους. Το είχα πάρει μια φορά. Εσύ θα το βλέπεις μαζί με τα παιδιά, επειδή εγώ δεν έχω την κάμερα. Ναι, εδώ πέρα είναι το μπάνιο. Έχει και... Αυτό τι είναι? Α, είναι μπανιέρα. Εδώ πέρα έκρυβα το κάμερα. Ο υπολογιστής, PC, όπως θες πες το. Ναι. Και πάμε στον πάνω όροφο τώρα. Εδώ πέρα είναι το σαλόνι. Δεν έχει τηλεόραση. Νομίζω έχει κάτω. Ναι. Εδώ πέρα... Που είναι, εδώ να το. Είναι κι άλλο μπάνιο. Εδώ πέρα είναι μέσα... Κι άλλη κρεβατοκάμερα. Είχε και μπαλκόνι μεγάλο. Μαζί με μια τέντα. Μπορείς να το πεις. Δεν ξέρω. Με σκιά δηλαδή. Αυτά. Αυτά. Μισό λεπτάκι. Λοιπόν, ναι, μετά είναι το αεροπλάνο. Είναι χάλια. Αυτό είναι... αυτό είναι πυραυλός. Ναι, πώς θυμάμαι πυραυλός είναι. Ωραία, δεν θα το δούμε αυτό. Θέλω να το δω. Με τους φίλους. Α, δεν πειράζει, υγεία. Μετά είναι το επόμενο, είναι αυτό εδώ πέρα. Δεν έχει βγάλει ακόμα. Να το έχει και κάτω όροφο, θυμάμαι. Ναι, έχει. Εντάξει, ωραίο είναι. Α, θα γύρισαμε τα άλλα δύο. Α, ναι. Δεν Λοιπόν, πειράζει το το πρώτο. ένα, εκείνο και το αεροπλάνο βάζω 1 στα 10. Εγώ 0. Το άλλο το σπιτάκι για γριούλες 6 στα 10. Ναι, 7 εγώ. Και αυτό εδώ πέρα, παιδιά, πιστεύω ότι το έχετε δει. Και θα βάλω ένα 9 στα 10. Και εγώ σε αυτό βάζω ένα 8,5. Εγώ 9. Λοιπόν, επόμενο σπίτι είναι... Μετά είναι το αγαπημένο μου σπίτι, το βάζω συνέχεια. Για να το δούμε. Παιδιά, χωρίς πλάκα. Πού πάει συνέχεια όλος? το βάζω αυτό. Anyway. Αυτό εδώ πέρα. Ω, τέλειο. Θα βάλω 10 στα 10 σε αυτό. Αυτό βάζω εγώ ένα 9. 9 βάζω εγώ. Ένα 9. Έχει και πουλ έξω. Έχει πουλ. Ναι. Ωραίο το μπάνιο. Πισίνα. Ναι, πισίνα αυτό. Τι είναι εδώ μέσα? Α, είναι το γκαράζ εδώ. Έχει και πλυντήριο, στεγνοτήριο, όπως θες πες το. Πέρα, πολύ ωραία πράγματα. Έχει και ένα κρυφό μέρος.
Κάτω από τις σκάλες, να ξέρω, εγώ πρώτη φορά το βλέπω. Κάτω από τις σκάλες έχει ένα κρυφό μέρος. Να το ξέρετε, ναι. Εδώ, μπαίνεις μέσα. Εντάξει, η αποθηκούρα. Ναι, ωραίο. Λοιπόν, next είναι... Δεν το δάμε πάνω. Αυτό βάζω ένα... Το είπαμε. Είναι πολύ... Βαθμολογήσαμε αυτό. Να το βαθμολογήσω. Α, ναι, το ξέχασα. Εγώ 9,5 βάζω. Κάνουμε λίγα... Εγώ μετά Πώς είναι λέγεται το αυτό? χειρότερό μου. Ω, Χριστέ μου, αυτό είναι σαν επιστήμονα. Ναι, άλλη VIP είναι. Ανοίξε. Αυτό δεν είναι ωραίο. Δεν μπορώ να πω ότι είναι ωραίο αυτό. 1 στα 10. Βάζω 3. Καλά. Τι είναι αυτό? Δεν είσαι εδώ μέσα. Κάτι τι κάνεις, σίγουρα. Εκεί πέρα δεν είναι κάνεις για κάτι. γιατρούς. Α, για γιατρούς. Για να δούμε. Έβαλα 3 στα 10. Αυτό εδώ πέρα πρέπει να είναι το αστυνομικό. Εντάξει. Θα μπορούσε να το πεις και αστυνομικό. Εντάξει, για αστυνομικό είναι ωραίο, οπότε θα βάλω ένα Ναι. 4 στα 10. Και πάνω μπορείς να βάλεις τέτοιο, κοίτα. Μπορείς. Ναι, έχει ελικόπτερο και εγώ μπορώ να το οδηγήσω. Ωραία, εγώ θα βάλω ένα. Οδηγούμε 3 εκεί στα πέρα 10. τώρα. Τώρα οδηγούμε. 3,5 στα 10. Μην το πείτε 3,5 στα 10. Ω. Λοιπόν, για να δούμε το next μας. Το next είναι το αγαπημένο. Όχι, δεν είναι το αγαπημένο, κρίμα. Δεν μου έχει μείνει αυτό εδώ πέρα, δεν πειράζει. Παιδιά, είναι πολύ μικρό, είναι τροχόσπιτο. Είναι τροχό. Εμένα συνήθως δεν το έπαιρνα αυτό ποτέ. Απλώς είναι ωραίο επειδή πάει και για 3 άτομα. Το κρεβάτι. Γιατί έχει 3 μαξιλάρια. Όχι, εγώ θα βάλω ένα 4 στα 10. Εγώ βάζω ένα 5. Μετά είναι ο μεγάλος ο πύργος. Είναι τεράστιος, είναι μέχρι τον ουρανό κοντά. Είναι μεγάλος, είναι ωραίος, απλώς δεν... Απλώς δεν μ' αρέσει πολύ, είναι περισσότερο για το κορίτσι. Είναι πολύ high έτσι. Δεν ξέρω, θα βάλω ένα 5,5. Εγώ βάζω ένα 6. Εδώ πέρα έχει και τρούπες για να κατεβαίνεις. Γρήγορα. Εγώ ένα 5,5 θα βάλω. Α, έχει... Πόσους ρόφους έχει? 1, 2, 3, 4. Μετά είναι αυτός εδώ πέρα. Ένα. Δεν προλαβαίνω να τους κάνω. Μετά είναι Αυτό είναι σκουριασμένο πράγμα. Οπότε δεν θα το... Αυτό εδώ πέρα. Αυτό θα μπορούσε να είναι από... Ξέρω εγώ, να έχει γίνει αποκάλυψη ζόμπι και να μένεις εδώ πέρα, ξέρω εγώ. Ωραία, μετά είναι το αγαπημένο μου. Είναι το αγαπημένο στα πολλά. Όχι, δεν είναι το αγαπημένο πολλά. Στο προηγούμενο βάζω ένα 3. Και εγώ 3. Αυτό εδώ πέρα είναι Ω, το αγαπημένο. 9,5. Αυτό βάζει 9,9. 9,9. Μη σου πω και 10. Τέλειο. Τέλειο είναι αυτό. Βάζω 10. Βάζω 10. Ωραία, παιδιά. Και το επόμενο. Δούμε το επόμενο. Ποιο είναι? Και παιδιά, Αυτό είναι το τελευταίο. Αυτό είναι το τελευταίο σπίτι. Γιατί είναι πάρα πολλά. Δεν είναι το τελευταίο, παιδιά. Απλώς είναι πάρα πολλά. Και είναι το τελευταίο σπίτι που θα δείξουμε. Αυτό. Λοιπόν, εγώ βάζω ένα 9,5. Εγώ βάζω ένα 10. Έχει κάτω ποδοσφαιρικό νομίζω. Α, δεν είναι ποδοσφαιρικό. Εντάξει, και πάλι 9,5, 10. Αλλά είναι ωραίο. Ωραία, παιδιά. Και αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Ας ελπίζουμε που σας άρεσε. Αν περάσατε, αν γελάσατε. Βασικά δεν θα γελάσατε. Αλλά anyway. Αλλά αν σας άρεσε, κάντε like και subscribe στο κανάλι. Και άμα θέλετε, αφήστε και ένα σχόλιο κάτω. Ναι, που δεν θα μπορείτε επειδή είναι μικρές οι φωνές μας και δεν θα αφήνει. Αλλά τέλος πάντων, αν σας άρεσε το σημερινό βίντεο και αν περάσετε καλά, κάντε like και subscribe. Και τα λέμε σε Επόμενο βίντεο. Γεια!